Έκλαψα πά, έμορφωνε. Όλε φάντετε μεσίες. Κι άρα, εμείς σηκώνται για να μετεξύναμε. Άμα ξενίγει, πολλά υποφέρα, πολλά. Κι όταν ακούμε τη λύρα, για δεν βάζω να το κα, για κλαίγομαι. Λέγομαι και με τέραν παραμικρώνει. Όταν η αιτία είναι πράγμα, σαν είναι ρωτάς. Δεν είναι το σήμερον ημέρα. Απα τώρα, σαν τύχη πιστεύω κανείς να έρθει. Κι αν έρθε πά, πώς κι ο κνής. Κλειδώνω παμία νωρίς. Ευλογημένο να είναι πάντα η χρήση. Υψή, παπαδάκι θέλνα. Άσε μόνο το καφενείο. Κόσμος και κόσμος. Δεαβέν και αντιδαβέν. Μαύρον καλαμαρία. Και τσόλ καρά. Καράκου. Κρυγή καφή. Ας πάω. Αφήνω λίγο. Στο καλό. Αύριο πά. Είδεν ο Θεός. Και μπόρεσα να απομακρύνω εγώ βέβαια. Γιατί βράδυ πού να πάω. Κινούμαι αδάκα. Ψι με δαρείς, εκόνεψε να δάκα. Εσύ είσαι η περιουσία μου. Πού να είναι άδελφος. Δέκωσε αυκά σου κεφάλι. Εσύ παΐσαι ο σύντροφο που γουρταρεύει μας στα σκυλία. Από πάνω ουρανό, από αυκά εκεί, στη μέσα λίγο. Έλα ύπνε σωμάτι. Φανίτσες. Σίδερα να Εσύ καταραμένε, αλόγιστα κι ανούριχτα, εκεί στην πατρίδα είναι διατάχτες. Εγώ, στον καημό με πέθανα. Εσύ έζησες, σου ρουνεύτηκες. Κοιμάσαι όθεν έρτερεστα. Εσύ γένουσνε σε πεπίγια των βάζων. Παρακαλείς με το βασανίζωσε. Κανείτε το ετυράντασε. Όχι. Υψήμ. Ησυχάζε εκεί στον κόσμο. Ερωθήμεσα. Εσύ φίλο. Εσύ καταραμένε φίλο. Καταραμένε φίλο. Σαν εφανερώθε με, αμάν, καμία έτσι και πίνε. Βέβαια ήταν τα λόγια για τον Πάντζον Ελένη. Δεν βοήθα, δεν.
ζωγράφα εσκέρτ. Τη μέρα γυροκλώσκεται τα μαγαλάτες και τη νύχτα λεπορώματα. Γείτονα, δεν ξέρω. Θα μπορείς και εξήγεις με. Το όνομα σου. Τόνα λέγω σε Χόβαρντ. Αγνό και θαυμαστό το όρομα το είδα πως. Όλα ψεύτικα αρώματα. Και εκεί πάση ζωγράφα. Θα εννοώ με εγώ ονειροκρίτης και εξεγότε σον το όρομα. Όχι, εσύ ξέρεις. Άξον. Ελέπω 2 μίλια. Κρεμώντας στην αέρα. Για πέσει να βλήπα έτα. Τρανά, κόκκινα μίλια. Πολεμούνταν τα μούνταν και μπορούν. Τα ιστερνάει τα μόδα. Άρα το γεμάν και μπορώ να φύγω. Και πως τα μίλα είναι πρόσωπο. Έχεις κανένα σαν μακρά. Αν έχεις, φαντάμουσε με τε γίνω. Χόβαρντα, εσάντινες. Πάντα έρημος το είμαι απάνω στον κόσμο, εσύ και ξέχτατο. Μία φορά το έναν το πρόσωπο είσαι εσύ. Και τ' άλλο, τι ξέρω. Γείτονα, θα τα συγχωρείτε και τρέψες εδώ. Και μόνο νους, ατόσον έκοψε. Τι μαρτά σε διάολε. Αρωρώματα, πώς κι οκνείς. Αρέμορφα εγρίξες αυτό. Όχι, ας λέγω, μερικά ευγαίνει. Αχα, ο Σταύρης ο Κεμεντζετζής ξανεκελάιδεσε. Η Καλαμαρία τη δόνησε να σαν το ψαρέασατς. Ξέρεις το, μετέρω λίγο πολλά, άμον το καβαλκεύει δουλειά σωτίζε, ρούγνα το σακέφερα και σαν τραγωδίας. Λοιπόν, πολλά δαβολισμένοι, κοινωνίες ναι βαθέ. Βαθέα που τα λέει, τα αγκεύονούσα. Για τσαπούνταν τα λες. Της είσαι και θάνατα, αθάνατη στάβη. Η Καλαμαρία στο Σιονλίκ. Ποιος εξέρξαν που έτω. Όλη την Ελλάδα γάσκεται. Και όταν κλώσκεται και έρθει αδά στην Καλαμαρία, θα ρίξει και εσύ πανοήρε έχονται. Εκείνο βίτρινο μάτι και εκείνος εθαρρύς όλο είναι ο ψήφ που βάλει από πίσω. Έρχονταν και στέκει. Εγώ ας πάω τώρα, Χόβαρντα. Στά, πουτσίσω τώρα. Τι έπαθες. Ο ψεσμόνο γυρευόν, αλλά πέσει να βλήμε και με θενάχος. Όταν είδα τον το κουρνόν, εχπαράγα. Όντως. Κι αυτό άνθρωπος, ας εμεντέψει, πόντιος. Και πού δεν μέρος να πάει. Ας οι τραπεζούντας στα χωρία, παντέριμος ο μαγράφα. Έναν έλεγε και έναν έκλαιγε. Η Χαρία πέθανε τη μέρα ντε σκόθανα στο χωρίο. Στο γυαλόν τη τραπεζούντας έθαψε να το. Και πώς έλεγα να το. Θαρώ Φίλπο. Ναι, Φίλπο το. Φίλπον. Ο Φίλπον. Και τώρα δεν το μέρε πήγε. Και δεν παράγους νέακος. Θα πάει είπε γυροκλώσκεται την Καλαμαρία τα πες. Τι πλάσεις. Ο Φίλπον. Ίσα θα πω ευρύκα. Την Καλαμαρία να πάω να βγάθευτάγω και τρόπος και εγώ θα βρήκα το. Αίγωνα παραμαπα είναι. Όπα. Εγώ τώρα χύπηνα το και μετά 50. Εγώ τώρα χύπηνα το και μετά 50. Και με πίσω τα κορτσοπάκια σαν πετίνο, λαλά και σαν πετίνο, λαλά. Και με πίσω τα κορτσοπάκια σαν πετίνο, λαλά και σαν πετίνο, λαλά. Χόβαρντα, οι δουλειές. Πώς και ξέρω, χαψία λίγα. Τώρα έρχεσαι. Σταύρη, εκείνον το καηδοδόπο.
αρνή με πίκρα υπόμονη φοβού που με θα τελείτε. Αρνή με πίκρα υπόμονη φοβού που με θα τελείτε. Πάρ' με σε καλό πως σου δεν να σε καμείτε. Πάρ' με σε καλό πως σου δεν να σε καμείτε. Ο Σταύρης, ας εχοβαντά το μαγαζί να κέρδισε βέβαια και ησυχάζει. Γιατί ναι, αδάν τώρα ποτιακών καφένιων ο Χοβαρτάς. Δηλαδή, γεμάτος στην καρδιά και σαν προσόντες μεν την τυραννία, έτσι την τυραννία. Κάνει προσόντες μεν την τυραννία, έτσι την τυραννία. Όπα! Μας απόιασουν. Όχι να λέει λέω σας εγώ. Odolfa. Ήτανε μπήκες, έβρεσα τον. Δόξα τω Θεώ. Έβρα. Ελεύθαση ζωγράφη, το όρομα σε εξέπε. Τα μήλα ενταμότα. Ραχία με τα ραχία κραταρούνται. Ανθρώπα τα μούντα. Α, τώρα έρθει. Αυτός ο θείο μου ξανέρθει. Γειτονάδες είμαι συμπατρίδα. Εγώ είχα τον αποθαμένο και ο σήμερον έβρα τον ζωντανό. Μα 20 χρόνια έδευα να πατώτη και ζόρια γνώρισα. Τι καιρούς. Αθάνατε Σταύρη, η λύρας γομών την ψή. Εσύ ο παιδάσε μου, αντάσα ημέρας, εγώ όμως στην Καλαμαρία με έμορφα τραγωδίες. Μερακλής πολλά είσαι. Απόφεν είσαι, πατριώτη. Ασοβόντων έσουσα μας ο Κάφκασο. Πόντι είχε Καυκάση, το ίδιο είναι. Εγώ έρθα στη Ρουσία. Δόξα τω Θεώ. Εξιώθα και έρθα στην Ελλάδα. Επλερώθα σαν το τρανό το μουράτι. Ουζέ, ευρύγουμε στην Ελλάδα. Εγνώρισα κι αβούτα τα παιδεία. Σα χορεύνε στην έκθεση. Καλά λέει στη Ρουσία. Και τι πόντι. Σα 4 μερέφερτα από τεύτα. Άνεμο και φύλλα γένουστε. Άντε παιδιά, ανησυχία. Ελάτε ζωγράφη. Τι άντε να ούτω τώρα γίνει με τον πατριώτη. Ο Χοβαρντάς κεράζει. Να είσαι καλά, Χόβαρντα. Ευχαριστώ. Άντε εσύ.
Ευλογημένο να είναι πάντα η χαρά σας, πατριώτη. Ξακουσμένες ταύροι. Η ψή θέλει να πράττει τη λύρα. Παίξω κι ας τραγουδούν τα παλικαρό. Έζησα ολόιν ζωή. Έναν τρανόν χαρά νεθαρίσες έπαιρση καρδιά. Αμά, ένα βάρος πάντα τσοκέβα πέσιμψη. Την ημέρα θολούν το νου. Και τη νύχτα όταν κοιμούμε, μαρτύριο εφτάει τον ύπνο. Μα βράχα, καμία κι αν να σπάσει τη γάρις. Εκείνη πέθανε. Της έχασε. Εγώ ζω και σουρουνεύω. Για πει θείο, για την πατρίδα και το πώς εσκόθεται την εκεί. Τον αλεύωσα. Αναχάπαρα εσκόθα. Άγρενε το. Οι πόντι θα σκούνταν ασαμέρα. Εγώ σας σούρεψα εκείνη την ημέρα και με δεν πράγματα πάει και πέρα. Μα να έχουν την αποδαμέντσα τη γαρή με πέρα. Εθέκατε απάν συναραπάν. Χέγκατε ου στην τραπεζούντα. Τα παπόρια στην τραπεζούντα είναι μήνα να φέρνει το προσφυγικό λαό στην Ελλάδα. Όλα πράγματα εκούπαν. Μα να έχω εγώ που πάω να πω θα πέντε. Όλα είναι τα ιστερνά από πάνω. Και θα ψάτε, στο λίμαν την τραπεζούντα. Πλάν με ρε.
Ναι σταυρόν και ναι τυφέν. Παιδιά, κοίσετε με τη σχολεμέτσα. Πώς κι είχαμε έναν τέκεμαν αρχόν. Εθάρνα ως πατέρας, έπρεπε τη χαρά μου, παιδί μου, εγώ να κουμαντάζεις, άμον το θέλω. Αφορισμένα χρόνια και εκείνη. Τα καλοσύνες κάτω, ένα σύρι, τα ασκεμίας πακάμουσα. Και... για πείμε, πώς έλεγανε το παιδί σου? Και τώρα τα σμενέριζα, όμως κι έχω να βρει κάτω. Και το όνομα του να λέγω, κλαίω. Γιάτε με καλά. Και γιατί να περώσει, τα ονόματα μπακέλε. Να περώσει. Μα, φίλε, μ' άρεσα μόνο.